Φαουνιάς ή της Ιθάκης. Εμείς ειλικρινά την αγωνία του μισθωτού, την αγωνία του ελεύθερου επαγγελματία δεν τη γνωρίζουμε ούτε από τις τηλεοράσεις ούτε από τις εφημερίδες. Την αγωνία του δανειολήπτη δεν τη μαθαίνουμε από τα κανάλια. Τη βιώνουμε καθημερινά και την αντιμετωπίζουμε σε όλες τις εκφάσεις της ζωής μας. Προσωπικές, ατομικές, κοινωνικές, επαγγελματικές. Και γι' αυτό ακριβώς τον λόγο εμείς πραγματικά μπορούμε να βάλουμε πλάτη για την κοινωνία. Όπως βάλαμε πλάτη όχι μόνοι μας και με άλλους για το χαράτσι της ΔΕΗ, όπως βάλαμε πλάτη για το ζήτημα των τελών κυκλοφορίας, και εμείς έχουμε τη δυνατότητα, γιατί είμαστε κομμάτι της περήφανης αγωνιζόμενης κοινωνίας, δεν είμαστε αερομεταφερόμενοι κεφαλονίτες προεκλογικοί. Μας βλέπετε και εσείς οι δημοσιογράφοι καθημερινά, στη δουλειά μας πηγαίνουμε και αγωνιζόμαστε. Και γι' αυτό η στήριξη στο ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ σημαίνει ότι στηρίζεις τους ανθρώπους που ξέρεις, γιατί το βλέπεις, το βιώνεις, ότι θα βάλουν πλάτη για σένα. Τίποτα άλλο δεν έχω. Ευχαριστώ.